Καλησπέρα, τι λέει Μίτσο, τι κάνεις? Καλά είμαι εσύ. Καλά. Λοιπόν, σήμερα πίσω από την κάμερα είναι ο Δημήτρης εννοείται. Θα κάνουμε unboxing, ένα πολύ ιδιαίτερο παιχνίδι. Μας ήρθε σήμερα το πακετάκι μας, έτσι όπως το βλέπετε είναι πακεταρισμένο. Εδώ γράφει βέβαια ότι έχω το χαρτόνι νούμερο 7638 από τα 18.284 κομμάτια που ίσως κυκλοφόρησαν, δεν ξέρω και εγώ τι. Εννοείται μιλάω για το Assassin's Creed Mirage. Έχω πάρει την συλλεκτική έκδοση. Κυκλοφόρησε το παιχνίδι, κυκλοφόρησε βασικά στις 5 του μηνός. Λοιπόν. Με το που ανοίγουμε εμφανίζεται αυτό το παιχνίδι μέσα. Deluxe Edition έχει μέσα η Collectors. Ένα χαρτόνι που δεν μας το χρειαζόμαστε. Και θα βγάλουμε και την συλλεκτική από το χαρτόνι της. Άμα θέλει να βγει, δεν θέλει να βγει. Μάλιστα, πολύ προσεκτικά, να τη σχίσουμε. Μίτσο τράβα. Σιγά σιγά, ωραία. Λοιπόν, κάτσε να σκουπίσουμε λίγο πάνω. Ας ανοίξουμε πρώτα λίγο αυτό. Και θα περάσουμε κατευθείαν και στη συλλεκτική. Ubisoft PC μένει στο CD. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, κάτσε λίγο εδώ, έχει κωδικούς, τι έχει, Deluxe Edition, έχει Digital Bonus, Deluxe Edition, Remember Your Pre-Order Bonus, ωραία, τέλος πάντων, εδώ έχουμε κάποιους κωδικούς και τα βιβλιαράκια τους, πολύ πράγμα. Όμορφα, ωραία. Απλό συντάκι, δεν έχουμε κάτι μέσα. Assassin's Creed Mirage, PlayStation 5 έκδοση. Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί έχουμε και διαγωνισμό, έχουμε μια ανακοίνωση, οπότε μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθεις και τα βήματα να πάρεις μέρος. Λοιπόν, πάμε τώρα να ανοίξουμε τη συλλεκτική, να δούμε λίγο εδώ. Αυτό είναι το κουτάκι μας. Πολύ όμορφο, ανάγλυφο, εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται, αυτό εδώ είναι ανάγλυφο και τα γράμματα πάνω εδώ είναι ανάγλυφα, πολύ όμορφα. Ωραία, και με το που το ανοίγουμε έχουμε μέσα steelbook, πάμε σιγά σιγά, steelbook πάρα πολύ όμορφο, matte υφή, ανάγλυφο εδώ πάνω το λογότυπο του Assassin's Creed. Πολύ όμορφο. Πιο μέσα περνάμε κατευθείαν το soundtrack CD. Τώρα δεν ξέρω άμα έχει κάποιος CD player και το βάζει αυτό να παίξει. Τέλος πάντων, νομίζω ότι είναι ένα από τα άχρηστα πράγματα πλέον που έχουν οι συλλεκτικές, αλλά το εκτιμάμε γιατί τουλάχιστον έτσι πρέπει να είναι οι συλλεκτικές, να έχουν τα πάντα μέσα. Και πάμε κατευθείαν στο mini artbook. Να το ξεπακετάρουμε. Πάρα πολύ όμορφο. Γενικώς όλο το λογότυπο είναι πολύ ωραίο. Εδώ μας δείχνει τον Basim μικρό. Το cult λογικά που θα πρέπει να κάνουμε. Πάρα πολύ ωραίες οι φωτογραφίες. Πάρα πολύ ωραίο το art γενικώς του παιχνιδιού, πάρα πολύ ωραία χρώματα, γενικώς είναι μια χρωματική παλέτα που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, αυτή η αράβικη, τα πιο παστέλ χρώματα. Πολύ όμορφο το artbook, θα το ξεφυλίσω σίγουρα κάποια στιγμή και μόνος μου. Και περνάμε κάτι σε κάτι πάρα πολύ όμορφο, προσοχή να μην σκιστεί. Στον χάρτη της Βαγδάτης, την πίσω μεριά, είμαστε εδώ. Βλέπουμε το Άλαμουτ, πάνω δεξιά, το κρυσφύγετο των ασασίνων. Και γενικώς βλέπουμε την πόλη της Βαγδάτης και τριγύρω γύρω την έρημο. Πάρα πολύ ωραίο, δεν είναι όμως χαρτί, είναι σαν πλαστικοποιημένο κάτι. Πολύ όμορφο. Μάλιστα, είναι πόλεις που θα τις μάθουμε λογικά και μέσα από το παιχνίδι κιόλας.
θα τις γνωρίσουμε καλύτερα. Αυτά ήταν τα αρχικά και πάμε στο κύριο μέρος μιας συλλεκτικής και γι' αυτό και για τον λόγο που αγοράζεται γενικώς μια συλλεκτική. Για τον λόγο που τις αγοράζουμε. Ω, τι έχει μέσα. Αυτό να σας πω την αλήθεια δεν το θυμόμουν. Αυτό επίσης που ξέχασα. Πού είναι το μαχαιράκι μας τώρα. Αυτό επίσης που ξέχασα να πω είναι ότι το steelbook είχε γίνει ψηφοφορία από το κοινό. Δηλαδή οι fans επέλεξαν το συγκεκριμένο steelbook, το οποίο το έχω βάλει εδώ. Οι fans επέλεξαν το συγκεκριμένο steelbook μέσα από ψηφοφορία που έγινε από την Ubisoft. Από μέσα δεν το ανοίξαμε καθόλου, να το δούμε. Εδώ βλέπουμε τον Μπασίμ σε δύο σκηνές που είναι πάρα πολύ ωραίες, μία αριστερά, μία δεξιά. Όπως είπαμε, ας περάσουμε τώρα στο άγαλμα, στη φιγούρα μας. Αλλά πριν από αυτό μας έχει έρθει και μαζί με τη φιγούρα υπάρχει μέσα μία κονκάρδα. Που είναι... Τι είναι αυτό? Είναι μεταλλικό. Πολύ ωραίο, πολύ... Πολύ στιβαρό. Και... Είναι νομίζω... Αν δεν κάνω λάθος... Ναι, το έχει και ο Μπασίμ πάνω του. Λοιπόν, ας περάσουμε τώρα λίγο. Και θα το δούμε όλα μαζί. Ας ξεπακετάρουμε και τον κύριο αυτό να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν... Αυτή είναι η φιγούρα. Πολύ ωραία, πολύ, πολύ όμορφα τα χρώματα της γενικώς μου άρεσαν από την πρώτη στιγμή. Αρκετά πλαστικό, πολύ αρκετά ελαφρύ. Αν και ο Μπασίμ που είναι πάνω εδώ στις καμάρες είναι αρκετά στιβαρός και ποιοτικά πολύ καλός μπορώ να πω. Κοίταξε, τώρα για... Ναι, η βάση... Μου είναι λίγο φτηνή, να το πω έτσι ρε παιδί μου. Εδώ δεν καταλαβαίνω ότι γράφει σίγουρα τα αράβικα. Σίγουρα θα έχουν κάτι τα σημαίνουν, θα ρωτήσω ένα φιλαράκι μου που γνωρίζει αράβικα. Πάντως αυτός εδώ είναι για τα λεφτά του και για τα 150 ευρώ που κάνει αυτή η συλλεκτική είναι value for money 100%. Εδώ είναι και ο Μπασί με τη λεπίδα του με το κομμένο το δάχτυλο. Πάρα πολύ τίμια για την τιμή της. Να το πω έτσι, η Ubisoft νομίζω κράτησε και αυτή τη τιμή λόγω του ότι είναι τα 15 χρόνια του Assassin's Creed γενικά σαν τίτλος και γι' αυτό επέλεξε να αφήσει, πιστεύω εγώ, και την τιμή στα 150 ευρώ. Το παιχνίδι κυκλοφορεί σε όλες τις πλατφόρμες και PC και Xbox και PlayStation. Για το διαγωνισμό που σας είπα, ένας τυχερός από εσάς θα κερδίσει το παιχνίδι σε ψηφιακή μορφή ή σε physical μορφή όπως αυτός επιθυμεί. Και ο νικητής εννοείται πως θα έχει τη δυνατότητα να διαλέξει τι από, σε ποια πλατφόρμα επιθυμεί να το παίξει. Λοιπόν, τα βήματα του διαγωνισμού είναι like σε αυτό το βίντεο, subscribe στο κανάλι μου MasterasGR, ένα comment από κάτω με hashtag Assassin's Creed και μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας για να το δούνε έτσι ώστε να μπορέσουν και αυτοί να πάρουν συμμετοχή στο διαγωνισμό. Αυτά από μένα, μέχρι την επόμενη φορά, stay tuned, bye!